Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί την διαδικασία για να φτιάξετε αυτόν τον υπέροχο αρωματικό άρτο. Ένα αρωματικό ψωμάκι, άρρηκτα συνδεδεμένο με την λειτουργική ζωή της Εκκλησίας, αλλά και με τις παιδικές μας αναμνήσεις όταν περιμέναμε με λαχτάρα να πάρουμε το κομμάτι από αυτό το υπέροχο ημίγλυκο αρωματικό ψωμάκι. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 150 γραμμάρια νερό μέσα σε ένα μπρικάκι, στο οποίο θα προσθέσω μία κουταλιά της σούπας γλυκάνισο. Και θα βράσουμε το μείγμα αυτό για περίπου 1 λεπτό. Θα κρατήσουμε 50 γραμμάρια από το αφέψιμα του γλυκανίσου. Αυτό εδώ με το οποίο θα λείψουμε τον άρτο από πάνω στην επιφάνειά του. Ενώ το υπόλοιπο θα το αδειάσουμε μέσα σε μια καθαρή λεκάνη μαζί με τους σπόρους και θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια νερό. Εγώ τα βάζω πρώτα στο μπρίκι για να πάρω και όλους τους σπόρους του γλυκανίσου. Το αφέψιμα του γλυκανίσου ήταν καυτό, το νερό από τη βρύση, οπότε θα ελέγξουμε τη θερμοκρασία του νερού. Θα πρέπει το δάχτυλο να αντέχει μέσα στο νερό και να μετρήσετε μέχρι το 10. Συνεχίζουμε λοιπόν τη διαδικασία της Παρασκευής προσθέτοντας 2 φακελάκια 16 γραμμάρια ξηρή μαγιά, 50 γραμμάρια, 5 κουταλιές της σούπας δηλαδή, ηλιέλαιο, 1 κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι και 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 140 γραμμάρια ζάχαρη, 1 βανίλια, 300 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι, αυτό που λέμε αλεύρι για μπριός, δυνατό αλεύρι, και 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα κρατήσουμε λίγο και ξεκινάμε να ανακατεύουμε τα υλικά μας μέχρι να έχουμε μία εύπλαστη ζύμη, ομογενή, λία, που να μην κολλάει στα χέρια. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας like, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα για εμάς σχόλια που μας γράφετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Σας δίνω τη δοσολογία για έναν μικρό άρτο. Θα χρειαστείτε 5 που μπορεί να είναι αυτού του μεγέθους ή μεγαλύτερη. Δηλαδή για τους 4 άρτους θα κάνετε τη διπλάσια ποσότητα για τον καθένα, ενώ ο τελευταίος, ο 5ος, είναι ο πιο μικρός, μπορεί να είναι αυτή ακριβώς η δοσολογία που βλέπετε. Αφού ολοκληρώσω το ζύμωμα, πάντα αφαιρώ το γάντι, εννοείται τα χέρια είναι πλυμμένα, καθαρά, γιατί θέλω να έχω την αίσθηση της ζύμης στα χέρια, κάτι που το γάντι βινιλίου δεν μου το επιτρέπει. Και όπως βλέπετε η συνταγή είναι απόλυτα ακριβής, έχει πάρει όλο το αλεύρι και έχουμε μια ωραία ζύμη, εύπλαστη, λία, δεν κολλάει στα χέρια, τη βλέπετε.
Θα βάλουμε τη ζύμη στη λεκανίτσα, θα τη σκεπάσουμε με μία καθαρή πετσέτα και θα την αφήσουμε στην άκρη να φουσκώσει για περίπου 45 λεπτά με μία ώρα. Έχουν περάσει 45 λεπτά και το ζυμάρι μας είναι έτοιμο, έχει φουσκώσει. Με λίγο ηλιέλαιο στο χέρι θα ξεφουσκώσουμε το ζυμάρι Βλέπετε αυτό εδώ. Σας δίνω την μικρή δόση γιατί καταλαβαίνω ότι κάποιοι μπορεί να είστε επιφυλακτικοί και μπορεί να έχετε κάποια κακιά εμπειρία από συνταγές μέσω ίντερνετ. Γι' αυτό λοιπόν σας δίνω, όπως είπα, τη μικρή συνταγή, οπότε ο καθένας μπορεί να τη δοκιμάσει και να καταλάβει ότι είναι μια πραγματικά επιτυχημένη συνταγή η οποία θα σας θυμίσει τον άρτο των παιδικών μας χρόνων. Εκείνο το ημίγλυκο αρωματικό ψωμάκι που παίρναμε στις εκκλησίες όταν υπήρχε κάποια μεγάλη πανήγυρη. Τι έχω εδώ? Έχω ένα ταψάκι περίπου 20-22 εκατοστών. Έχω βάλει χαρτί ψησίματος. Θα βάλω τη ζύμη μέσα. Θα την πατήσω λίγο. Και με 2-3 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο θα αλείψω πολύ καλά όλη την επιφάνεια. Αυτό θα βοηθήσει στο να δημιουργηθεί η γνωστή κρούστα του άρτου, η οποία δεν πρέπει να θυμίζει ψωμί, δεν πρέπει να είναι εκείνη η παχιά σκληρή κόρα του ψωμιού. Επίσης θα βοηθήσει στο να μην γίνουν σκασίματα στον άρτο. Αλείφω και τα πλαϊνά. Θα σκεπάσω και πάλι με μια καθαρή πετσέτα και θα αφήσω να διπλασιαστεί περίπου σε όγκο. Και στη συνέχεια θα ψήσουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου για 45 με 50 περίπου λεπτά σε κλασικό φούρνο. Θα δούμε το ζυμάρι φουσκωμένο και έπειτα θα σας υπενθυμίσω τις οδηγίες για το ψήσιμο. Ο άρτος μας είναι έτοιμος, έχει φουσκώσει και πλέον μπορούμε να ψήσουμε. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου για 45 με 50 περίπου λεπτά. 5 λεπτά πριν βγάλουμε τον άρτο από το φούρνο θα περάσουμε την επιφάνειά του με ένα πινελάκι με τα 50 γραμμάρια από το αφέψιμα γλυκανίσου που έχουμε κρατήσει. Και όταν βγάλουμε τον άρτο από το φούρνο θα περάσουμε ξανά την επιφάνειά του με το υπόλοιπο μισό. Ο άρτος μας είναι έτοιμος, ψήθηκε για 50 λεπτά. 5 λεπτά πριν τον βγάλουμε από το φούρνο αλείψαμε με το μισό από το αφέψιμα που είχαμε κρατήσει. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να τον γυρίσουμε από την ανάποδη για να τον ξεφορμάρουμε. Θα τον αλείψουμε με το υπόλοιπο μισό από το αφέψιμα.
Μακάρι να μπορούσα να σας περιγράψω μέσα από αυτό το βίντεο πόσο αρωματικό είναι αυτό το ψωμάκι. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Θα σκεπάσουμε με καθαρή πετσέτα και θα αφήσουμε τον άρτο να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Στη συνέχεια θα δούμε το θέμα της διακόσμησης, δηλαδή αν θέλετε να φτιάξετε έναν σταυρό με ζάχαρη άχνη. Κάποιοι βάζουν ζάχαρη άχνη πάνω από τον άρτο, εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει, δεν το έχω συνηθίσει έτσι. Παρόλα αυτά θα σας δείξω πώς μπορούμε να διακοσμήσουμε κάπως. Εδώ λοιπόν με λίγη ζάχαρη άχνη και τώρα θα πάρουμε το χαρτί μας. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να τυλίξετε σε λευκές πετσέτες τους άρτους και να τους πάτε στην εκκλησία. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα για εμάς σχόλια που μας αφήνετε με εντυπώσεις και ερωτήσεις σας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.